Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε βασιλόπιτα με γεύση μελομακάρονο. Έτσι, γίνεται φανταστική, δεν περιγράφεται. Η μέτρηση πανεύκολη. 1, 2, 2, 3, 4, 4. Θα καταλάβετε στην περιγραφή του βίντεο και στο πρώτο σχόλιο που έχω τα υλικά για τι πράγμα μιλάω. Αυτή είναι η βασιλόπιτά μας. Ένας αφρός. Θα βάλουμε σε ένα μπολ 4 αυγά. Το ένα ήταν δίκορκο, δεν μας ενοχλεί, πιάνεται για ένα. Θα βάλουμε 2 κούπες ζάχαρη. Έτσι, 2 κούπες ζάχαρη είναι 460 γραμμάρια. Μία. Και μία, 2. Θα χτυπήσουμε για 2-3 λεπτά να αφρατέψουν. Μία κούπα βούτυρο. Μία κούπα βούτυρο είναι μία πλάκα. Είναι 250 γραμμάρια. Εντάξει. Χτυπάμε για 1 λεπτό. Θα ρίξουμε στη βασιλόπιτά μας 2 κουταλιές του γλυκού κανέλα, μία τσιμπιά γαρίφαλο, 2 βανίλιες και ανακατεύουμε. Μαζεύουμε λίγο με μία σπάτουλα. Θα προσθέσουμε 2 φλιτζάνια γάλα. 1. Και 1, 2. Είναι 480 γραμμάρια. Ανακατεύουμε λίγο. Θα βάλουμε στο μείγμα μας 4 κούπες αλεύρι για όλες τις κρίσεις. Έτσι, 600 γραμμάρια. 1, 2. Χτυπάμε λίγο. Θα προσθέσουμε 30 γραμμάρια baking powder, 3 κουταλάκια του γλυκού. Θα βάλουμε και τις άλλες 2 κούπες. Σας δίνω τη συνταγή σε γραμμάρια και σε κούπες για να μπορέσετε να την φτιάξετε όλοι. Γίνεται φανταστική, έτσι. Βασιλόπιτα μελομακάρονο. 3. 4 κούπες αλεύρι για όλες τις κρίσεις. Ανακατεύουμε. Καθαρίζουμε λίγο τα τυχώματα. Σε αυτό το σημείο μπορείτε να βάλετε
Εάν θέλετε και καρύδι, σπασμένο καρύδι, έτσι, 150 γραμμάρια σπασμένο καρύδι. Εγώ δεν θα βάλω, προσοχή, γιατί υπάρχουν αλλεργίες. Εάν πιστεύετε ότι κάποιος έχει αλλεργία, δεν θα βάλετε καθόλου ξηρούς καρπούς. Ωραία. Το μείγμα μας είναι έτοιμο. Έτσι, θα βγει σε ταψί τριαντάρι, έτσι, θα βγει μεγάλη βασιλόπιτα. Σε ένα τριαντάρι ταψί έχω βάλει λαδόκολλα κάτω και γύρω γύρω, έτσι. Δηλαδή έχω πάρει τη λαδόκολλα, την έχω διπλώσει στα 4, έτσι, και την έχω βάλει, την έχω ακουμπήσει στο ταψί. Θα ρίξουμε προσεκτικά το μείγμα μας και θα σπρώξει τις λαδόκολλες έτσι κι αλλιώς εκεί που πρέπει να πάνε. Ωραία. Θα βάλετε μία πετσετούλα στον πάγκο σας και θα το χτυπήσετε να φύγει τυχόν αέρας που μπορεί να υπάρχει μέσα στην πίτα μας. Εντάξει, πάμε για ψήσιμο, 160 βαθμούς αντιστάσεις, έτσι τουλάχιστον για 60 με 70 λεπτά. Μετά τα 45 λεπτά 50 μπορείτε να ανοίξετε το φούρνο σας να τον τσεκάρετε. Η πίτα μας είναι έτοιμη, 70 λεπτά χρειάστηκε. Θα βγάλουμε τη λαδόκολλα. Θα τη γυρίσουμε να ξεκολλήσει. Βγάζουμε και την κάτω τη λαδόκολλα και τη βάζουμε σε μια όμορφη πιατέλα. Που εδώ και πέρα τη στολίζετε όπως θέλετε. Εγώ θα την στολίσω με άχνη ζάχαρη, έτσι. Κοιτάξτε τι ωραία που έχει γίνει, ούτε σκασίματα από πάνω, τίποτα. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας, Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook, και θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!